προσοχή σας λίγο παρακαλώ. Καταρχάς, καλώς ήρθατε. Ξέρετε, τα φετινά ψώνια για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι τα φρόντισα προσωπικά ένα προς ένα. Επέλεξα τα καλύτερα τυριά, τα πιο διαλεκτά τάπας και φυσικά όλα τα κεράσματα και τα γλυκά, όλα και κάτι παραπάνω είναι από τα ΑΒ Βασιλόπουλος. Γιατί ως γνωστόν, όταν είμαι οικοδέσποινα δεν αφήνω τίποτα στην τύχη του. Τι ωραία που είναι εδώ. Και φυσικά ξύπνησα πρωί-πρωί και πήγα στα ΑΒ Βασιλόπουλος πριν γίνει χαμός. Άρε Βάσο, άρε Βάσο. Άρε Βάσο, άρε Βάσο, άρε Βάσο. Τυράκια, τυράκια, τυράκια. ΑΒ κοντά στην Ελληνική Υγεία. Αλλάξαν συσκευασία, τέλεια. Και φυσικά όλα αυτά που βλέπετε τα ετοίμασα εγώ μόνη μου. Σημασία έχει που νιώθει και φαντάζεται ότι εκείνη το έκανε. Στις γιορτές αφήνεις τους δικούς σου να λάμπουν. Και μην ξεχνάμε ότι κάθε χρόνο προσφέρουμε το δώρο αγάπης από το ΑΒ Βασιλόπουλος με βασικά είδη διατροφής στους ανθρώπους μας που το έχουν ανάγκη. Την προσοχή σας λίγο παρακαλώ. Καταρχάς, καλώς ήρθατε. Ξέρετε, τα φετινά ψώνια για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι τα φρόντισα προσωπικά ένα προς ένα. Επέλεξα τα καλύτερα τυριά, τα πιο διαλεκτά τάπας και φυσικά όλα τα κεράσματα και τα γλυκά, όλα και κάτι παραπάνω είναι από τα ΑΒ Βασιλόπουλος. Γιατί ως γνωστόν, όταν είμαι οικοδέσποινα δεν αφήνω τίποτα στην τύχη του. Τι ωραία που είναι εδώ. Και φυσικά ξύπνησα πρωί-πρωί και πήγα στα ΑΒ Βασιλόπουλος πριν γίνει χαμός. Άρε Βάσο, άρε Βάσο. Άρε Βάσο, άρε Βάσο, άρε Βάσο. Τυράκια, τυράκια, τυράκια. ΑΒ κοντά στην Ελληνική Υγεία. Αλλάξαν συσκευασία, τέλεια. Και φυσικά όλα αυτά που βλέπετε τα ετοίμασα εγώ μόνη μου. Σημασία έχει που νιώθει και φαντάζεται ότι εκείνη το έκανε. Στις γιορτές αφήνεις τους δικούς σου να λάμπουν. Και μην ξεχνάμε ότι κάθε χρόνο προσφέρουμε το δώρο αγάπης από το ΑΒ Βασιλόπουλος με βασικά είδη διατροφής στους ανθρώπους μας που το έχουν